Μη, σταμάτα, πονάω. Είναι το πάθος και η ζήλια που οπλίζουν το χέρι, ή μήπως οι σχέσεις εξουσίας είναι πιο δυνατές από όσο νομίζουμε? Πόσο εύκολο είναι για μια γυναίκα να φύγει? Πόσο απέχει αγάπη από τη βία? Πόσο απέχει αγάπη? Ποια ήταν τελικά η αιτία θανάτου? Τι θα γινόταν αν? Είπαν πως είμαστε όλοι ίσοι. Είπαν πως καταδικάζουν τη βία. Μην τους πιστέψεις. Βγάλε από πάνω μου τη θηλιά της κοινωνίας τους. Δεν μου χρησιμεύει πια. Με νίκησαν. Κι αν βρεις την ιστορία μου εκεί συμπεριφορές με διστάσεις, ζήτα βοήθεια και τρέξε μακριά. Γιατί η άλλη όψη πρέπει να είναι η μόνη επιλογή. Η επιλογή της δικής σου ζωής. Το γραφείο του βρισκόταν στο υπόγειο μιας παλιάς μονοκατοικίας. Τα τελευταία χρόνια, ο χώρος αυτός αποτελούσε το προσωπικό του καταφύγιο. Εκεί που μπορούσε να μείνει μόνος με τις σκέψεις του, χωρίς να χρειάζεται να απολογηθεί σε κανέναν για όσα ένιωθε. Έμοιαζε σαν να έχει υπογράψει ένα σιωπηλό συμβόλαιο με κάποια ανώτερη δύναμη, όπου εκείνος θα έκοβε κάθε σύνδεση με την πραγματική ζωή και ως αντάλλαγμα θα του ανοιγόταν μια νέα πύλη, όπου θα του επέτρεπε την επαφή μαζί της. Τα βράδια ένιωθε τη μορφή της να ζωντανεύει, να στέκεται δίπλα του και να το ψιθυρίζει τι θα γινόταν αν. Αυτό το αν ένιωθε να τον καλεί να γυρίσει τον χρόνο πίσω και να ελευθερώσει τόσες ψυχές που ήταν δέσμιες για πάντα στο άρμα ενός επώδυνου ταξιδιού. Κοίταξε γύρω τους μεσάνυχτους φακέλους. Όλα ήταν έτοιμα. Άννα Αστεργίου. Η ζωή της Άννας έμοιαζε να έχει πάψει πολλά χρόνια πριν βρεθεί δολοφονημένη από το χέρι του σύζυγου της. Μα η ίδια δεν τόλμησε να φύγει. Αν
μπορούσε να ρίξει την κερκόπορτα ενός υποτιθέμενου οικογενειακού ασύλου, τότε θα αντίκριζε μια εντελώς διαφορετική πραγματικότητα από αυτή που παρουσιαζόταν επιμελώς στον κοινωνικό περίγυρο. Η ανάγκη άλλωστε να μην δημιουργηθούν αρνητικά σχόλια και κουτσομπολιά οθεί πολλές φορές τους ανθρώπους στις κλειστές κοινωνίες να υιοθετούν συμπεριφορές οι οποίες δεν είναι αποτέλεσμα επιλογής, αλλά φόβου. Φόβο για την πιο αχρίαστη και ίσως την πιο επικίνδυνη ερώτηση που έχει σκεφτεί ποτέ ο άνθρωπος. Τι θα πει ο κόσμος? Μόνο που ο κόσμος δεν είπε τίποτα. Στεκόταν επί χρόνια βουβός μπροστά σε όσα διαδραματίζονταν στη μονοκατοικία της Κορίνθου. Δεν μίλησε, ούτε όταν άκουγε τις φωνές και τις απειλές του στράτου να ξεσηκώνουν τη γειτονιά. Δεν μίλησε, ούτε όταν έβλεπε τις μελανιές στο λαιμό της Άννας, που μάταια προσπαθούσε να κρύψει κάτω από τα πολύχρωμα φουλάρια της. Και κυρίως δεν μίλησε ούτε στη θέα της μικρής Κατερίνας, που λούφαζε στα σχολικά έδρανα, προσπαθώντας να παγώσει το χρόνο, για να μην αναγκαστεί να επιστρέψει σε εκείνο το σπίτι κολαστήριο. Ο κόσμος μίλησε όταν το σπίτι περικυκλώθηκε από αστυνομικούς και δημοσιογράφους. Τότε και μόνο τότε τα στόματα άνοιξαν. Αλλά τότε όμως ήταν πολύ, μα πολύ, πολύ αργά. With hearts glass like rock and skin at peace, Selena, and I'm willing. A shadow looks about the river, and fire sweeps across the land. Our bones are twisted in their sockets, and even demons try to stand alone. Πινελόπη Τσακίρη. Η Πινελόπη ήταν από τους ανθρώπους που μπορούσαν να αναγνωρίσουν εύκολα τα θύματα, όχι όμως και τους ενδυνάμει θύτες. Αλήθεια, πώς αυτοί οι τελευταίοι 2 μήνες είχαν αλλάξει τη ζωή της τόσο απότομα? Ποια βήματα την οδήγησαν σιγά σιγά στη μέρα του θανάτου της? Μπορούσε να κάνει μια παράκαμψη και να αποφύγει το τέρας που την περίμενε στην άκρη του λαβύρινθου? Μα ο Μινόταυρος όλο και πλησίαζε. Και ο μύτος της Αριάδνης ήταν πολύ μπλεγμένος για να καταφέρει να τον λύσει. Και ο Θησέας δεν ήταν εκεί. Αλλά ακόμα κι αν ήταν, δεν ήταν σίγουροι ότι θα είχε καταφέρει να την σώσει. Ο καθένας μας άλλωστε είναι κλεισμένος στον δικό του λαβύρινθο και μόνος καλείται να παλέψει με το τέρας. Το κόκκινο χρώμα του κινδύνου. Είναι πολύ εύκολο να το μπερδέψει κανείς με το κόκκινο της αγάπης, του έρωτα, του πάθους. Και αυτό το χρώμα έμελε να ζωγραφίσει τη δική της ιστορία, φτιάχνοντας στο πάτωμα μία λεπτή κόκκινη γραμμή που θα έγραφε το τέλος της. Εκείνος είπε, δεν ήθελα να τη βλάψω, ξύπνησε μέσα μου ένας άλλος εαυτός. Κι όμως, όταν είδε πως δεν μπορούσε να ελέγξει τις αντιδράσεις του, έπρεπε να ζητήσει βοήθεια. Αλλά εκείνος όμως προτίμησε να αφήσει ανεξίπηλη τη σφραγίδα του πάνω στο σώμα της. Σαν τη σημαία που καρφώνει ο κατακτητής στο έδαφος που μόλις έχει κυριεύσει. Όταν όμως έρθει εκείνη η στιγμή δηλαδή που βλέπει κανείς το λάβαρο να κυματίζει, τότε είναι ήδη πολύ αργά. Για την εισβολή έχει πραγματοποιηθεί και η ειρήνη κοίταται πλέον νεκρή.
Κακοποίηση ανηλίκου. Ήταν μόλις 11 χρονών. Δεν ήταν μια ενήλικη γυναίκα ώστε να πει κάποιος πως προκάλεσε με τη συμπεριφορά της. Ήταν μόλις 11 χρονών. Και όσα πέρασε ήταν κατά κύριο λόγο εξαιτίας της θηλυκής της φύσης. Γιατί η κακοποίηση μιας γυναίκας μπορεί να ξεκινήσει από την παιδική ηλικία και να κλιμακωθεί μέσα στα επόμενα χρόνια της ζωής της, οδηγώντας πολλές φορές ακόμα και στον θάνατο. Σαν σκηνή από ταινία, βλέπω μπροστά μου την εικόνα ενός άντρα να πλώνει τα χέρια του πάνω σε αυτό το μικροσκοπικό κορμάκι, ύστερα να σελγεί πάνω του αδιαφορώντας για τον πόνο που του προκαλεί. Νιώθω σαν να ακούω τη φωνή της Άννας να κλαίει και να φωνάζει. Και εκείνος να της κλείνει το στόμα και να την προστάζει να βγάλει το σκασμό, συνεχίζοντας ακάθεκτος. Εκείνη κουλουριασμένη στην άκρη του κρεβατιού, με τον πόνο στα σωθικά της και την απελπισία να ρέει ποτάμι στα μάτια της. Και εκείνος να στέκεται από πάνω της χαμογελαστός, έχοντας ικανοποιήσει τις πιο αρρωστημένες του ορέξεις. Holy King, cause my skin to crawl away from every evil thing. In a cotton mouth, quick across the water brain. Your hands speak of a broken door handle, of thoughts and deeds, a little bird sings, a little bird sings. Stars rise on the face of the water. Λίτσα Καραγκούνη. Η Λίτσα θα μπορούσε να είναι η ηρωίδα μιας underground παράστασης, όπου η παιδική αθωότητα ασφικτιά και πνίγεται μέσα σε καπνούς και αλκοόλ. Αυτό το κορίτσι έμοιαζε σαν να μην έχει υπάρξει ποτέ παιδί. Καταδικασμένοι να καθρεφτίζονται στα αγνά της μάτια, εικόνες που θα λίγιζαν ακόμα και έναν ενήλικα. Η είδηση του θανάτου της αναφέρθηκε ως μια απλή επικαιρότητα, χωρίς πολλές λεπτομέρειες για τον τόπο ή την ταυτότητα των δραστών. Για όλους άλλωστε πρόκειτο για μια γυναίκα που ζούσε στο περιθώριο, άρα πήγαινε γυρεύοντας. Κι όμως, είχε παλέψει πολύ για να ξεφύγει από την μοίρα της. Μα η ζωή έβρισκε πάντοτε τον τρόπο να την γυρίζει πίσω, σε μονοπάτια που η ίδια είχε ορκιστεί πως δεν θα ακολουθούσε ποτέ. Η γέννησή της ήταν αποτέλεσμα βιασμού της ανήλικης τότε μητέρας της. Με τη γειτονιά να δίνει συνέχεια νέες εκδοχές για το ποιος ήταν ο πατέρας. Βλέπεις, όλοι μας ενδιαφερόμαστε περισσότερο για το όνομα του πατέρα παρά για την ηλικία της μητέρας. Ούτε που σκέφτηκε ποτέ κανείς βέβαια να προσφέρει λίγη βοήθεια στη μητέρα και στο παιδί. Όλοι φρόντιζαν να νουθετήσουν τα παιδιά τους, να μην κάνουν παρέα με τον όφο, όπως αποκαλούσαν τη Λίτσα. Άλλοι κρυφά και άλλοι φανερά και αυτάρεσκα. Και ο θάνατός της στιγματίστηκε και αυτός από έναν βιασμό, θέλοντας να κάνει την ψυχή της να πετάξει μακριά, αφού το σώμα της ήταν χτυπημένο από τα βία χτυπήματα του Δερδυλή και των ανδρών. Όσο για το ενδιάμεσο της ζωής της, ένας βιασμός ήταν κι αυτός. Βιασμός ψυχής που θα έμενε ατιμόρυτος. Μιας και κανένας, βλέπεις, δεν θα φρόντιζε να δικάσει τους ενόχους.
Αλεξία Νικολάου. Η ζωή της Άλεξ δεν καθορίστηκε από την προσωπικότητα ή τις επιλογές της, αλλά από την άποψη που είχαν σχηματίσει για εκείνη άλλοι. Για εκείνους δεν ήταν ένας ακόμα άνθρωπος, αλλά μια ιδέα. Και οι πράξεις τους πήγαζαν από την ιδεολογία που εκείνοι ακολουθούσαν. Μια ιδεολογία που πρεσβεύει πως αν γεννηθείς γυναίκα, τότε είσαι ασθενής. Οι υπέτειοι δεν προφασίστηκαν ότι είχαν οδηγηθεί στο έγκλημα, οδηγημένοι από κάποιο συναίσθημα πόθου, έρωτα ή πάθους. Επικρατούσε πλήρης απουσία συναισθημάτων στην ομολογία τους. Της είχα προσφέρει μία ζωή με τέλεια ορμονική ισορροπία, χωρίς πόνους τετράμπες, χωρίς γλυκανάλατα ξεσπάσματα. Κι αυτή εδώ την πέταξε στο καλάθι των αχρήστων. Θυσίασε κάθε προσπάθεια που έκανα να διορθώσω το πρόβλημα που η φύση της είχε προσφέρει. Να γεννηθεί γυναίκα. Γι' αυτό και εγώ την έστειλα πίσω στην ανυπαρξία από όπου είχε προέλθει. Είπε εκείνος, χωρίς κανένα συναίσθημα επάνω του. Ολοκληρωμένος είναι κανείς όταν οι τρεις πυλώνες της ύπαρξης, ύλη, ψυχή, συνείδηση, συνυπάρχουν αρμονικά. Και ίσως έχει έρθει επιτέλους η στιγμή να μάθει η ψυχή την γλώσσα της λογικής και η συνείδηση να εμπλουτιστεί με συναίσθημα. Στα πλαίσια ενός διαλόγου πολλά μπορούν να υποθούν. Αρκεί να αφήσεις το μυαλό σου αρκετά ελεύθερο, να ταξιδέψει κοντά στο σώμα του άλλου με σεβασμό και να ακούσει την αλήθεια του στους τύπους της καρδιάς του. Και ίσως τότε ανοίξει μια νέα πύλη που οδηγεί στην άλλη όψη και δίνει ξανά ζωή. Ζούμε σε έναν κόσμο μαγικό, με φόντο την Ακρόπολη, το Λυκαβητό, γεμάτα τα μπαλκόνια, πολιτικά ειδόνια, υποσχέσεις και αγάπες και πολύχρωμα μπαλόνια για ευτυχισμένα χρόνια. Και εσύ Ελένη και κάθε Ελένη της επαρχίας της Αθήνας κοιμωμένη. Και εσύ Ελένη και κάθε Ελένη
κόσμο μαγικό. Υποχθόνια δουλεύει με μοναδικό σκοπό να σε βάσει στο παιχνίδι τη ζωή σου πώς θα φτιάξει, να σου τάξει τη ψυχή σου να ρημάξει κι όταν φτάσει να ελέγχει της ελπίδας σου τον πόνο δεν το φτάνει το μόνο. Με γλυκό λόγο σε παίρνει απ' το χέρι, σε βαφτίζει της Ελλάδας υποκύρη. Κι εκεί που λες αλλάξανε τα πράγματα και σηκώνεις το ποτήρι, αρπάζει, κλέβει το όνειρό σου και του κάνει χαράκι. Κι εσύ Ελένη και κάθε Ελένη της επαρχίας της Αθήνας κοιμωμένη, κι εσύ Ελένη και κάθε Ελένη της επαρχίας της Αθήνας κοιμωμένη, κι εσύ Ελένη και κάθε Ελένη της επαρχίας της Αθήνας κοιμωμένη. Η ζωή σου να το ξέρεις είναι επιτυχημένη, να πεθαίνεις για την Ελλάδα ή άλλο εκείνη να σε δεν θέλει. Εσύ Ελένη και κάθε Ελένη της επαρχίας της. Είπαν πως είμαστε όλοι ίσοι. Και τους πιστέψαμε κι εσύ κι εγώ. Δεν πονάω πια. Μια θλίψη έχω μόνο για όσα δεν πρόλαβα να ζήσω. Είπαν πως καταδικάζουν τη βία, μα τους καλύπτουν. Και τώρα ήρθε η σειρά μου. Κοιτάζω τον εαυτό μου από ψηλά. Η εικόνα πληγώνει τα μάτια μου. Μαμά, χτένισέ μου τα μαλλιά και βάλε μου πολύχρωμες κορδέλες. Βγάλε από πάνω μου τη φιλιά της κοινωνίας τους. Δεν μου χρησιμεύει πια. Φόρεσέ μου και ένα όμορφο φόρεμα. Λευκό, σαν τους αγγέλους. Παπά, είμαι ακόμα σαν νεράικα. Είμαι ασχήμη με τα σημάδια και μυγές. Θα πούν πως έφτεξα, μην τους πιστέψετε όμως. Έναν περίπανο πήγα μόνο, μαμά. Σαν αυτό στα παραμύθια, θυμάσαι. Δεν πήρα λάθος μονοπάτι, παπά. Ο λίγος μου δεν ήταν ξένος. Πρέπει να φύγω. Κάνε το κλάμα σου κραυγή, μαμά. Πες στις φίλες μου να προσέχουν. Μην επιτρέψουν να τις νικήσουν όπως εμένα. Κάνε την οργή σου συμβουλή, παπά. Πες τους να μεγαλώνουν πρίγκιπες και όχι λύκους. Πρέπει να φύγω. Με ένα παράπονο γιατί είναι νωρίς. Και μια ευχή. Την επόμενη φορά να μην είναι και πάλι αργά. Είμαι η Μαρία Κατρούφα, μία εκ των δύο συγγραφέων της Έλληνας. Με την Μαρία μου και τον Μαρία μου γνωρίζετε με μερικά χρόνια και περισσότεροι σε αυτή την αίθουσα θα μας γνωρίζετε καθώς αρθρογραφούσαμε σχετικά με κοινωνικοπολιτικά θέματα και για την Ηλία αλλά και γενικότερα. Από τη συνεργασία μας αυτή γεννήθηκε μια βαθιά φιλία και εξωτερικεύτηκε μια ανάγκη
Να μιλήσουμε για τις αγωνίες, τους φόβους, τα όνειρά μας, με έναν τρόπο περισσότερο λογοτεχνικό. Είτε όμως γράφαμε παιδικά παραμύθια, λογοτεχνικά συγγράμματα, είτε σατυρικά κείμενα της επικαιρότητας, υπήρχε κάτι το μοναδικό. Η μία συνέχιζε τη σκέψη της άλλης, χωρίς να έχουμε συνεννοηθεί από πριν το τι ακριβώς θα γράψουμε. Τα κοινά μας βιώματα και σχεδόν καθημερινή μας τριβή σιγά-σιγά μας οδήγησε σε νέα μονοπότητα. Θελήσαμε λοιπόν να μιλήσουμε για ένα ευαίσθητο κοινωνικό ζήτημα, αυτό της έμφυλης βίας. Επειδή θέλαμε περισσότερο να μην στεκόμαστε επιδερμικά στην αφήγηση γεγονότων ή στην εξωτερική περιγραφή του θήτη και του θύματος. Σε κανενός το μέτωπο άλλωστε δεν υπάρχει ταμπέλα που να γράφει θύμα ή εν δυνάμει δολοφόνος. Κανένας μας δεν ζει σε ένα αποστηρωμένο περιβάλλον μακριά από εξωτερικά ερεθίσματα. Αλληλεπιδρούμε με τους γύρω μας και καλούμαστε τα ερεθίσματα τα οποία στέλνουμε και δεχόμαστε, να τα αξιολογούμε και να ερευνούμε από πού πηγάζουν. Κάποια από αυτά είναι θετικά για τη συνοχή της κοινωνίας. Κάποια άλλα όμως είναι αρνητικά, οδηγούν σε εκτετικές συμπεριφορές, εξουσιαστικές τάσεις, βία και θάνατο. Ένας ακόμα λόγος που γράψαμε βέβαια αυτό το βιβλίο είναι γιατί πιστεύουμε πως πρέπει επιτέλους να πάψουμε να μετατρέπουμε μια σοβαρή συζήτηση σε μια τεχνική διαμάχη των δύο φύλων, όπου θα είμαστε δύο αντίπολα στρατόπεδα και θα χρησιμοποιούμε στερεοτυπικούς όρους που ικανοποιούν μόνο την περιέργεια του να κοιτά κανείς από το ματάκι της κλειδαρότρυπας, αποφεύγοντας να συζητήσει την ουσία, την καρδιά αυτού του νοσηρού φαινομένου. Γιατί το θύμα και ο θήτης είναι από σάρκα και οστά, γέννημα θρέμα της ίδιας κοινωνίας. Μπορεί να είναι ο γείτονας, ο εργοδότης, ο φίλος, ο συμφοιτητής, η μητέρα, η αδερφή σου. Μπορεί να είμαι εγώ ή εσύ, ο θήτης ή το θύμα. Ή μπορεί να είναι κάποιος τρίτος, ένας αυτόπτης μάρτυρας που θα μπορούσε να αλλάξει την έκβαση της ιστορίας. Να ήταν κάτι σαν τον απομηχανής Θεός που μαθαίναμε στο σχολείο. Αλήθεια, έχουμε σκεφτεί πως η κοινωνία, την οποία συχνά κατηγορούμε, δεν είναι μία όριστη έννοια, αλλά το άρθρισμα όλων μας. Έχουμε σκεφτεί πως όσο θεωρούμε τον εαυτό μας μία μελιτέα μονάδα, μη ικανή να αλλάξει τα δεδομένα, τότε αυτός ο κόσμος δεν θα αλλάξει ποτέ. Επιτρέψτε μου να καλέσω στο βήμα την αγαπημένη μας Βίκη Βασιλοπούλου, εκπαιδευτικό και κοινωνιολόγο. Είναι ο πρώτος άνθρωπος που μοιραστήκαμε μαζί μας τις σκέψεις και τη δημιουργία αυτού του βιβλίου. Γιατί η Βίκη, με το που τη γνωρίζει κάποιος, νιώθει απίστευτη ζεστασιά και εμπιστοσύνη και είναι η πρώτη που διάβασε και τις ιστορίες όπως ακριβώς γράφτηκαν. Βίκη, σε καλούμε να μιλήσεις κι εσύ για αυτό το ζήτημα. Καλησπέρα σας κυρίες και κύριοι. Τα χέρια δεν τα σταυρώνω, κυρίες και φίλοι, δεν τα σταυρώνω για να δημιουργήσω μια απόσταση, για να δημιουργήσω κάποιον εγκλισμό. Απλά νιώθω λίγο αμήχανα αυτή τη στιγμή και νιώθω και λίγο συγκινημένη, γιατί αυτό που είδατε και εκτελήθηκε μπροστά στα μάτια σας και ό,τι ακούσατε δεν ήταν παρακομμάτια από ότι τα κορίτσια, η Μαρία και η Έλενα και η Μαρία, ήθελαν να αφηγηθούν και να μοιραστούν μαζί με όλους μας. Όχι μόνο εμάς που μας έδωσε αυτή την αίθουσα, αλλά και με άλλους ανθρώπους, άνδρες, γυναίκες και ίσως και έφηβες, εφήβους. Συγκινήθηκα επίσης γιατί κάποια στιγμή χτύπησε το τηλέφωνο και αυτά τα δύο κορίτσια ζήτησαν να κάνουμε μια συνάντηση. Η συνάντηση έγινε στην πλατεία. Και εκεί δεν καταλάβαμε πόσο χρόνος έφυγε, πώς προχώρησε. Γιατί είπαμε τόσα πολλά και θα μπορούσαμε να πούμε πολλά ακόμα. Πάρα πολλά ακόμα γιατί αυτό το βιβλίο δεν έχει σημασία αν έχει χτυπητές, τρενταχτές λέξεις. Δεν έχει σημασία αν είναι η Μαρία, αν είναι η Στέλλα, αν είναι η Λίτσα, αν είναι η Άννα. Είναι μια γυναίκα. Και είναι και από την άλλη μεριά όχι ένας άντρας, ο οποίος θεωρητικά είναι και ο θήτης. Υπάρχουν και άλλοι θήτες πιο πριν. Για να σκεφτούμε λίγο. Ενηλικιωνόμαστε. Δεν γινόμαστε ξαφνικά εμείς, η Βίκη, ο Γιώργος, ο Κώστας, η Κέτη, οποιοσδήποτε. Υπάρχει ένα πριν. Και σε εκείνο το πριν δεν είναι μόνο η οικογένειά μας. Δεν είναι μόνο το σχολείο μας. Δεν είναι μόνο οι φίλοι μας. Δεν είναι ένα background που χτίζεται από τα πρώτα μας χρόνια, από τα 4 μας χρόνια και μετά και ακόμα
στη συνέχεια. Είναι σχέσεις, είναι μύθοι, είναι συμπεριφορές, είναι επιλογές, είναι το πώς μια πολιτεία βλέπει να εκτιλήσεται μπροστά της και πώς θέλει να μεγαλώσει ένας κόσμος. Τι μας δίνεται, τι μας προσφέρεται και πώς εμείς αυτό το βάζουμε μέσα μας. Και σαν τι το βάζουμε μέσα μας. Για να γίνουμε τι, να κάνουμε τι. Άρα λοιπόν έρχεται η κατακλείδα μιας σχέσης η οποία καταλήγει με τον πιο άγριο τρόπο. Και ξέρετε γιατί. Γιατί υπάρχει η θορυβώδης σιωπή. The sound of silence ήταν το θέμα που ακούσαμε εδώ. Ο θόρυβος της σιωπής. Πραγματικά, σαν κοινωνία μερικές φορές, η σιωπή μας είναι απολύτως θορυβώδης. Γιατί όλοι κλαίμε, φωνάζουμε, λέμε ένα γιατί. Πότε όμως θα το πούμε αυτό, όταν πλέον υπάρχει deadline. Έχει κλείσει. Τελείωσε. Πληρώνεται με αίμα κάτι. Αλλά πριν, πού είμαστε όμως. Όταν εμείς μεγαλώνουμε τους γιους μας, μεγαλώνουμε τα κορίτσια μας, όταν σαν εκπαιδευτικοί είμαστε στο θρανείο δίπλα και βλέπουμε ένα παιδάκι, μια κοπέλα, ένα αγόρι, ένα κορίτσι ή κάποιον ο οποίος θέλει να μάθει αν είναι αγόρι ή κορίτσι. Και αυτό είναι μια πραγματικότητα. Εμείς πώς είμαστε εκεί. Έχει πολύ μεγάλη σημασία. Βλέπουμε και δεν μιλάμε. Συντηρούμε μια κατάσταση. Μα τι με νοιάζει εμένα, είναι δίπλα, δεν με αφορά. Πώς να μιλήσω χωρίς αποδείξεις, χωρίς κάτι. Κι όμως, και αποδείξεις έχουμε και ενδείξεις έχουμε, απλά κλεινόμαστε στην ασφάλειά μας, σε μια ασφάλεια επίπλαστη. Γιατί έτσι έχουμε μάθει, γιατί έτσι είναι πολύ βολικό. Και μετά έχουμε ίσως κάποιες ενοχές και δεν έχουμε και τίποτα, μπορεί, ενδέχεται. Αν τα λέω αυτά, δεν τα λέω γιατί απλώς είναι ενδεικτικά. Εκείνο λοιπόν που με συγκλώνησε όταν διάβασα το πρωτόλιο αυτής της δουλειάς, της Έλληνας και της Μαρίας και της Έλληνας, ήταν η πρόκληση. Δεν ήταν κάθε γραμμή, κάθε σελίδα που διάβαζα, δεν ήταν αν ήταν ωραίοι διάλογοι, αν αυτή η ιστορία θα μπορούσε να είναι ρεαλιστική, θα μπορούσε να είναι μια μυθοπλασία. Εκείνο που με συγκλώνησε ήταν το εξής. Προκαλούσαν τα κορίτσια, προκαλούσαν να σκεφτούμε, να βάλουμε τον εαυτό μας μέσα σε αυτό που διαβάζουμε. Να σκεφτούμε τη δική μας οικογένεια, το δικό μας παρελθόν, το πρόσωπό μας ή το περσόνα που βγάζουμε προς τα έξω. Γιατί υπάρχει και αυτό. Είναι αυτό που θέλουν οι άλλοι να δουν σε εμάς. Και όχι αυτό που είμαστε εμείς πραγματικά. Μερικές φορές φοβόμαστε να βγάλουμε τον ίδιο μας τον εαυτό. Είναι τραγικό. Πραγματικά τραγικό. Και βγάζουμε άλλα. Παίζουμε ρόλους. Γιατί. Γιατί έχουμε χάσει την επικοινωνία μας, τη σχέση μας. Αν οι σχέσεις μας ήταν πιο ανάλαφρες, πιο πραγματικές, πιο ρεαλιστικές, αν κοιταζόμαστε στα μάτια, αν κλαίγαμε και φωνάζαμε να πρέπει να κλάψουμε και να φωνάζουμε χωρίς ντροπή, χωρίς ενοχές, ίσως τα θύματα και οι θύτες ήταν λιγότεροι. Και μην ξεχνάτε, ένας θύτης τις πιο πολλές φορές έχει θυματοποιηθεί. Δεν βγήκε ξαφνικά θύτης. Δεν γεννιούνται κακοί και κακές. Γιατί υπάρχει, δεν ξεχωρίζω αγόρια κορίτσια. Μερικές φορές επίσης βάζουμε και πολύ ωραία φουστανάκια, ιδεολογικά φουστανάκια σε ό,τι κάνουμε. Ιδεολογικά περιεχόμενα τα λέμε στην επιστήμη. Καμία σημασία δεν έχει. Το κάνουμε πάρα πολύ ωραία, ξέρετε, στην πράξη, χωρίς να του βάζουμε τίτλους. Δεν έχει ανάγκη. Μας προκαλεί λοιπόν η Έλληνα και η Μαρία, η Έλενα και η Μαρία και η Έλενα. Μας προκαλούν να γίνουμε συμμέτοχοι στην άλλη όψη. Στην άλλη όψη που μπορεί να μην είναι μόνο η εκδοχή που μας δίνουν τα κορίτσια. Μπορεί να είναι η εκδοχή του καθενός και της καθεμιά από εμάς. Γιατί σκεφτόμαστε διαφορετικά και μας ζητούν τι, να πιάσουμε το νήμα. Να πιάσουμε το νήμα στο να υπάρξει συνοχή πια. Να δώσουμε το χέρι ένα στον άλλο, στο διπλανό μας. Να γίνουμε πιο αληθινοί. Και όχι τόσο virtual, πίσω από μια οθόνη, πίσω από εύπεπτα υλικά. Να δούμε την ανισότητα που υπάρχει γύρω μας. Να δούμε γιατί συμβαίνει αυτό. Να δούμε το πόσο άνθρωποι, πόσο απάνθρωποι μπορούμε να γίνουμε. Να δούμε τη βία μέσα στο σπίτι μας. Τη
τη βία μέσα στην κοινωνία, τη βία στο σούπερ μάρκετ, τη βία που μας έχει κάνει να τρέχουμε για να προφτάσουμε. Αλήθεια, τι να προφτάσουμε. Και επίσης, τη βία να μπορείς να καταπίνεις την ενοχή σου. Την ενοχή σου γιατί δεν μπορείς να έχεις τόσα λεφτά όσο έχει το διπλανό σου, γιατί δεν μπορείς να πάρεις ένα πουκάμισο που παίρνει ο άλλος και μετά το γυρίζεις μέσα σου. Και γινόμαστε άγριοι, γινόμαστε κακοί μέσα μας. Πληγώνουμε τους εαυτούς μας και πληγώνουμε και τους άλλους. Δεν γίνεται ξαφνικά κάποιος θύμης, ούτε ξαφνικά κάποιος θύμα. Άρα λοιπόν, αυτή τη στιγμή στο βιβλίο που θα έχετε στα χέρια σας, διαβάστε το. Και μέσα από εκεί ανοίξτε μια μεγάλη αγκαλιά στον κόσμο. Να ανοίξουμε μια δυνατότητα, μια δυναμική άλλη να δώσουμε. Όλοι μαζί. Όχι χωριστά ο καθένας και όλοι μαζί. Γιατί πραγματικά, αν κάτι μας ενώνει, αν κάτι είναι ειδοποιώς διαφορά, είναι το να πετάξουμε το προσωπείο, να γίνουμε εμείς, να δεχτούμε να δούμε το διπλανό μας, αφού πρώτα κοιτάξουμε τον εαυτό μας και να δούμε πόσο σημαντικοί είμαστε. Να αποανοχοποιήσουμε κάποια πράγματα και κάποιες πρακτικές και να δούμε, να μεγαλώνουμε όμορφα. Να μπορούμε να χαρούμε ένα ηλιοβασίλεμα και να μπορούμε να πιαστούμε από το χέρι. Θα μου πείτε πολύ ρομαντικό αυτό που λέω. Καθένας και καθεμιά από εσάς θα βάλει το δικό της περιεχόμενο πίσω από τις λέξεις. Πιστέψτε με, διαβάζοντάς θα το δείτε κι εσείς. Και θα δείτε πόσο πολύ όμορφο μπορείτε να αλλάξετε τη ζωή σας και τη ζωή των άλλων για να τα παιδιά μας ζήσουν ένα καλύτερο κόσμο, που σήμερα είναι πάρα πολύ άγριος. Ευχαριστώ πάρα πολύ τα κορίτσια που μου έκαναν αυτή τη τιμή πραγματικά να βρεθούμε, να μιλήσουμε, να ανταλλάξουμε απόψεις, να χαρούμε πάρα πολύ με τη χαρά. Εγώ χάρηκα πάρα πολύ με τη χαρά τους. Μου δίναν βήμα-βήμα κάθε εξέλιξη και τελικά 2 γυναίκες από τον τόπο μας, 2 ηλίες. Μόνο το γεγονός ότι είναι νέες γυναίκες και δέχτηκαν, να δώσουν το λόγο τους, η σκέψη μας, να τον προσφέρουν τόσο όμορφα, τόσο δυνατά, αυτό από μόνο του είναι πάρα πολύ σημαντικό. Και επίσης μην ξεχνάτε ότι αυτή η εκδήλωση είναι και εκδήλωση αλληλεγγύης. Και αυτό επίσης είναι πάρα πολύ σημαντικό. Να μην το ξεχάσουμε βγαίνοντας, με οποιοδήποτε τρόπο. Για να μπορούμε να λέμε ότι είμαστε στο εμείς. Πολύ σύντομα. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ.